Λοιπόν, πάμε να συνομιλήσουμε με τον κύριο Λέκα, ο οποίος είναι καθηγητής γεωλογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και πρόεδρος του ΟΑΣΠ, για να έχουμε τις τελευταίες εξελίξεις. Κύριε Λέκα, ξέρω ότι έχετε σύσκεψη σε πολύ λίγο. Ευχαριστώ πολύ για την ενημέρωση που κάνετε εδώ στον κόσμο της Βορειοδυτικής Ελλάδας. Ποια είναι η κατάσταση, κύριε Λέκα? Κοιτάξτε, η κατάσταση ελέγχεται απόλυτα. Οι βλάβες είναι περιορισμένες για το μεγάλο σεισμό που έγινε. Εντοπίζονται σε ένα πολύ μικρό γεωγραφικό χώρο. Ναι. Δεν έχουμε διασπορά βλαβών στο νησί, σε όλο το νησί. Θεωρούμε ότι οι βλάβες είναι περιορισμένες και σε παλιά κτίρια και οι παλιές κατασκευές. Ο δομημένος ιστός που έχει είναι καινούριος και έχει δομηθεί με βάση τους ελληνικούς κανονισμούς, δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Ναι. Συνεπώς, λαμβάνοντας υπόψη αυτό και λαμβάνοντας υπόψη την άμεση κινητοποίηση όλων των φορέων που εμπλέκονται σε μια τέτοια κατάσταση, θεωρώ ότι δεν υπάρχει ιδιαίτερος λόγος ανησυχίας και βεβαίως σε κάθε περίπτωση και η πολιτεία αλλά και τα αρμόδια όργανα, τα επιστημονικά όργανα της πολιτείας παρακολουθούν την κατάσταση, παρακολουθούν την εξέλιξη και βεβαίως διαμορφώνουν και τις πρακτικές τους και τις ενέργειές τους ανάλογα με το τι θα υπάρχει στην περιοχή και ανάλογα με την εξέλιξη της σεισμικής δραστηριότητας. Κύριε Λέκα, ένα ερώτημα το οποίο μας απευθύνουν οι πολίτες και δεν ξέρω τώρα αν σε θες να απαντήσετε. Πότε μπορούμε να είμαστε σίγουροι να έχει γίνει ο κύριος σεισμός και... Κοιτάξτε, σε παγκόσμιο επίπεδο δεν μπορούμε να πούμε τα πρώτα 24 ώρα ότι είναι ο κύριος σεισμός. Είναι παροκινδυνευμένο. Mm-hmm. Φαίνεται ότι έχουμε να κάνουμε με μεγάλο κύριο σεισμό, αλλά για να διαμορφώσουμε πλήρη άποψη θα πρέπει να περάσουν αρκετά 24 ώρα, λαμβάνοντας υπόψη και το ιδιαίτερο σεισμοτεχνικό καθεστώς των Ιωνίων νήσων. Μάλιστα. Οπότε λοιπόν αυτή τη στιγμή ο κόσμος θα πρέπει να εφαρμόζει αυτές τις συμβουλές που έδωσε η Περιφέρεια και ο Δήμος γενικότερα. Απλά ξέρετε κάτι, θέλω λίγο να καθησυχάσουμε και τον κόσμο γιατί παίρνουν και τηλέφωνο, ξέρετε υπάρχουν και διάφορες φήμες, ρωτάνε, είναι αγχωμένος ο κόσμος. Με ψυχραιμία, αυτή τη στιγμή η κατάσταση είναι απόλυτα ελεγχόμενη, το νησί αντέχει, άντεξε η πόλη έτσι κι αλλιώς και δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος άμεσος κίνδυνος, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Εάν οι πολίτες ακολουθήσουν τις οδηγίες της Περιφέρειας, του Δήμου, της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας, αλλά και του Οργανισμού Αντισυμμικού Σχεδιασμού και Προστασίας, νομίζω ότι δεν διατρέχουν κάποιο κίνδυνο. Θα πρέπει να αποφεύγουν βέβαια τα σπίτια τα οποία είναι τιμόροπα, είναι σε μάντρες, δίπλα σε μάντρες, οι οποίες είναι από ασύνδετη λιθορυπή. Όλα αυτά είναι γνωστά και τα ξέρουμε, συνεπώς δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος ανησυχίας. Μάλιστα. Κύριε Λέκα, να σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση. Καλό σας απόγευμα, καλό σας βράδυ.